Έτσι, είμαστε στο Μπούτσαμπας. Βλέπουμε την Εφέλη, τον Νίκο Κατανάκη, όπως λέμε τη Σταύρο. Πάμε να δούμε μια συναυλία της πλάκας, παιδιά, τώρα. Ποιοι είναι αυτοί οι Bon Jovi, ένα συγκριτηματάκι τώρα, έβγαλαν μια επιτυχία και κάτι κάναν τώρα. Με τον Νίκο Κατανάκη live. Με τον Νίκο Κατανάκη live. Εφέλη Σιμοπούλου, Ούμα. Ένας φίλος καινούριος, Κατέγα Μισαηλίδου, πολύ μεγάλος λαός στο Μπούτσαμπας. Γιατί το Μπούτσαμπας μας πάει Bon Jovi. Και τον Τάσο Κιαπίδη live και τα κορίτσια εδώ. Με τον Τάσο Κιαπίδη live λέμε. Βρε τα κορίτσια. Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο Μπούτσαμπας, το οποίο θα μας πάει στη συναυλία των Bon Jovi για πρώτη φορά στην Ελλάδα, στο OAKA Stadium. Ελπίζουμε να έχετε μια καλή διαδρομή και θα τα πούμε στην αρένα. Bon Jovi ποια πάμε ότι είναι? Είναι μια καινούργια μπάντα, τα παιδιά δημιουργήθηκαν στην Αμερική πριν από 3 χρόνια. 3 ή 2, κάτι... Όχι, στα 3 είναι. Κοίταξε, ο frontman ο John Bon Jovi νομίζω ότι τα πάει καλά, πατάει καλά στους τόνους, στις γέφυρες λίγο τα χάνει, αλλά τα πάει καλά. Οπότε θα επιτύχουνε, πιστεύω θα επιτύχουνε. Κι εγώ έτσι νιώθω. Πρέπει να τα στηρίξουμε. Πάμε να δούμε, ναι. Sbootsam Radio είμαστε. Sbootsam Radio. Και το μπλουζάκι αυτό εδώ. Είπαμε σήμερα είναι 20 Ιουλίου 2011, κατεβαίνουμε Αθήνα, συναυλία με πιο πάνω απ' όλα Μπούτσαμπας. Βλέπουμε κι άλλο λαό εδώ πέρα, 50 άτομα στο λεωφορείο για να κατέβουν προς τα κάτω. Πολύ καινούργοι στην παρέα, αλλά είμαστε όλοι Μπούτσαμπας. Βλέπουμε την Κάτι και τον Τζόνι. Sbootsam Radio. Εδώ είναι η Άννα μας. Δεν θέλω. ο Κορίτσαρος. Και εγώ νόμιζα ότι κοιμάται. Πολύ καλά, κοιμάσαι. Σοφία Ντόρο, η Ναταλία μας. Είναι στην κορτσίδα της Χριστίνας από πάνω. Ναταλία ή Κλαπ. Ναταλία ή Κλαπ. Κατά Σάββατο. Σένα πες θα τραβήξει το βίντεο. Σένα πες θα τραβήξει. Έλα. Πιστεύω να γράφουμε. Sbootsambas, Bon Jovi, 20 Ιουλίου 2011. Sbootsambas. Bon Jovi. Sbootsambas. Bon Jovi 2011. 20 Ιουλίου. One more please. Δεν πάρεις από το κουμπί, πες. Say it, Nat. Τώρα ξέρεις πώς είναι να είσαι τηλεοπτικός αστέρας. Είμαστε στο λεωφορείο των Bon Jovi. Ο Χριστόφορος και τα κορίτσια του. Τα Sbootsam κορίτσια του. Άλλη αίσθηση.